Φίλες και φίλοι, καλώς ήρθατε στις τηλεοπτικές σειρές και σε ένα ακόμη βίντεο για τη σειρά «Ο Παράδεισος των Κυριών». Όπως θα δούμε στα νέα επεισόδια, μόλις ο Πάρης μαθαίνει από τον Χρήστο ότι ο Σίμος και η Βικτόρια είναι υπεύθυνοι για τη φωτιά στον Παράδεισο, πηγαίνει και βρίσκει τον Τίνο για να του αποκαλύψει ποιος βρίσκεται πίσω από το μεγαλύτερο ένιγμα του Παραδείσου. Ο Τίνος τον ακούει έκπληκτος, αλλά δυσκολεύεται πολύ να τον πιστέψει. Στη συνέχεια, ο Ντίνος μιλάει στην Αμαλία για όλα όσα του είπε ο Πάρης και οι πρώτες σκιές της σχέσης της Αμαλίας και του Σίμου διακρίνονται στον ορίζοντα. Παράλληλα, ο Ντίνος αρχίζει να ψάχνει, καθώς αυτό που του εκμυστηρεύτηκε ο Πάρης, το οποίο σχετίζεται με τον Παράδεισο, τον έχει βάλει σε σκέψεις. Την ίδια στιγμή, η Αμαλία αρνείται να δεχτεί όσα της εκμυστηρεύτηκε ο Ντίνος. Αποκλείεται. Δεν μπορώ να το πιστέψω. Γιατί να το κάνει αυτό ο Σίμος? Δεν είχε κανένα λόγο. Δεν μπορεί. Όλα αυτά είναι κάποιες απλές συμπτώσεις, υποστηρίζει. Ωστόσο, ο Ντίνος επιμένει. Άραγε σύμπτωση είναι ότι ο Ρένος έκαψε τον Παράδεισο και αμέσως μετά εμφανίστηκε ο Σίμος, σαν απομηχανής θεός, για να τον αναγεννήσει. Της επιπλησμένη και η Αμαλία του λέει: Ντίνο, δεν μπορούμε να τα συζητάμε αυτά εδώ μέσα. Θα έρθω από το σπίτι σου καλύτερα. Λίγο αργότερα, η Αμαλία αναγκάζεται να μπει ψέματα στο Σίμο για να μπορέσει να ερευνήσει το παρελθόν του. Μετά τη δουλειά, λέω να πάω από τη Γεωργία να τη δω, να δω και το μωρό του, εξηγεί, προσπαθώντας να κρατήσει κρυφή τη συνάντησή της με τον Ντίνο. Αλλά εντελώς τυχαίο, ο Σίμος θα το ανακαλύψει, καθώς τηλεφωνεί ο οδηγός του ταξί που είχε καλέσει η Αμαλία για να επιβεβαιώσει τη διεύθυνση που θέλει να την πάει. Έτσι, ο Σίμος, ο οποίος ξέρει που μένει ο Ντίνος, καταλαβαίνει ότι πάει να το συναντήσει. Στο μεταξύ, ο Σίμος λέει στη Μιράντα: Η Αμαλία μου είπε ψέματα και πήγε να συναντήσει τον Ντίνο. Πιστεύω ότι είναι κρυφά μαζί. Η Μιράντα την επόμενη μέρα προσπαθεί να ψαρέψει τον Ντίνο για ποιο λόγο βρέθηκαν. Αλλά ο Ντίνος, που δεν καταλαβαίνει τι της λέει: Μιράντα, η Αμαλία την ημέρα του γάμου της φόρεσε το μεταγιόν που της είχε χαρίσει. Μόνο και μόνο για να αισθανθεί ότι έχει κάποιο κοντά της. Την ίδια στιγμή, ο Σίμος, στην προσπάθειά του να ανακαλύψει τον λόγο που η Αμαλία του είπε ψέματα το προηγούμενο βράδυ, πέφτει πάνω σε αλήθειες που θα τον κλονίσουν βαθιά, καθώς η Αμαλία το αποκαλύπτει. Σίμο, έχω μάθει όλη την αλήθεια. Έμαθα ότι εσύ είσαι ο υπεύθυνος για το φόνο της Νέλης, αλλά και για τον εμπειρισμό στον Παράδεισο. Και επίσης έμαθα ότι είσαι γιος της Βικτόριας. Σε έκανε με κάποιον Εβραίο στρατιώτη. Είναι τα λόγια της και ο Σίμος παθαίνει σοκ. Από εκείνη τη στιγμή και μετά, τίποτα δεν θα είναι πια το ίδιο στη ζωή τους και κυρίως στο γάμο τους, καθώς οι αποκαλύψεις θα φέρουν τους πρώτους δυνατούς τριγμούς. Παρόλα αυτά, εσείς μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μας και να πατήσετε στο καμπανάκι δεξιά, έτσι ώστε να μαθαίνετε όλα τα νέα μας. Αυτά για τώρα, τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!